Γεια σας κορίτσια, καλώς ήρθατε στο TikTok. Μετά το βίντεο ανεβαίνει σε ένα από τα 4 κανάλια μου στο YouTube. Είμαι η Ειρήνη και πάμε να φτιάξουμε το τελευταίο μας μάθημα για να ολοκληρώσουμε τη συλλογή μας από τα κεριά. Είναι το έκτο και τελευταίο που θα φτιάξουμε. Αυτή την εβδομάδα θα φτιάξουμε τα χριστουγεννιάτικα, τα τελευταία, τα μικρά κομμάτια που μου ζήτησαν κάτι κοπέλες να συμπληρώσουν ό,τι χριστουγεννιάτικο έχουν. Μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή και στα κανάλια στο YouTube και να ξέρετε ότι έχω κατοχυρώσει πνευματικά δικαιώματα και στα 4 κανάλια, που σημαίνει ότι όποια φτιάξει δικό μου σχέδιο, οπουδήποτε και να το ανεβάσει, θα πρέπει να δώσει το όνομά μου καθώς και το βίντεο. Αυτό σημαίνει πνευματικά δικαιώματα. Πάμε να το αρχίσουμε. Καλησπέρα Χρυσούλα μου. Λοιπόν, εγώ θα πάρω το κόκκινο μου χρώμα και θα πάω να κάνω ένα κύκλο γύρω από το δάχτυλό μου, θα τον ευγάλω. Θα βάλω μέσα στο βελονάκι μου, θα τραβήξω και στη συνέχεια θα πάρω κλωστή να ασφαλίσω τη θηλιά μου. Γεια σου Γιούλη μου. Μετά θα βάλω μέσα στο βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα πάω να κάνω 6 άριχτα. Θα πάρω κλωστή και κλείσω τις 2 μου θηλιές. Με ένα άριχτο. Το ίδιο. Θα βάλω μέσα στο βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω με άριχτο. 2, 3, 4, 5 και άλλο ένα 6. Θα τραβήξω την κλωστή μου και θα κλείσω το μαγικό μου κύκλο πάρα πολύ σφιχτά. Θα πάω από πίσω, θα βάλω το βελονάκι μέσα, θα τραβήξω, θα πράσω και από τη μία μου θηλιά και την άλλη και θα κλείσω με ένα βουβό. Σε αυτό το σημείο θέλω, όσες είσαστε αρχάριες και δεν ξέρετε πώς να φτιάξετε το μαγικό κύκλο και γενικά πώς προχωράμε ένα πλεκτό, να πάω να μου βάζετε ένα μαρκάκι. Πάμε τώρα στη δεύτερη μας σειρά, στην οποία θα πρέπει να έχω 12 άριχτα, που σημαίνει ότι αρχίζω και κάνω πολλαπλασιασμό και πολλαπλασιάζω το 6 επί 2, αφού είμαι στη δεύτερη σειρά. Θα περάσω εδώ δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω με άριχτο. 1, 2. Εγώ θα κάνω γύρω 12 άριχτα. Λοιπόν, έκανα τα 12 μου άριχτα, από πίσω το βελονάκι μου τραβάω για να πέρασω και από την άλλη να κλείσω με βουβό. Άρα τελειώσαμε την δεύτερη μας σειρά, πάμε για την τρίτη, στην οποία θα πρέπει να έχουμε 18. Που σημαίνει ότι στο πρώτο θα κάνω 2. 1 και θα μπω στην ίδια τρυπίτσα. Στην ουσία οι τρυπίτσες μας, όπως γνωρίζετε, είναι οι θηλιές μας. Θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω με άριχτο και θα κάνω κι άλλο ένα, που σημαίνει ότι έκανα 2. Δίπλα 1, μετά 2 άριχτα, 1 και ένα 2, εναλλάξει τώρα θα κάνω 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα μέχρι να τελειώσω την τρίτη μου σειρά και να έχω 18 άριχτα. Καλησπέρα Βάζο μου. Τελείωσα, από πίσω το βελονάκι μου τραβάω και περνάω και από την άλλη μου θηλιά να κλείσω με βουβό. Πάω τώρα να κάνω την τέταρτη μου σειρά. Φτιάχνω μία θήκη για κερί, την έκτη κατά σειρά, για να ολοκληρώσω το σετ μου για τα Χριστούγεννα, για όποια θέλει να το φτιάξει. Αυτή τη στιγμή φτιάχνουμε ξωτικό, ξανά, αλλά διαφορετικά. Ολοκλήρωσα και την τρίτη μου σειρά με 18 άριχτα, που σημαίνει πάμε να κάνουμε την τέταρτη μας σειρά. Μετά τα βίντεο, όπως ξέρετε, μπαίνω στα κανάλια μου στο YouTube, όποιες θέλετε ακολουθάτε. Θα βρείτε μια πάρα πολύ μεγάλη γκάμα από σχέδια για να φτιάξετε, πάνω από 3.000 σχέδια.
Αν τα ψάξετε, ανακατηγορίες. Τώρα θα πάω να κάνω όπως την τέταρτη σειρά με 24. Απλώς κάνουμε πολλαπλασιασμό. Πολλαπλασιάζουμε τις σειρές μας με το 6. Θα περάσω το δίπλα και θα κάνω 2 άριχτα. Στη διπλανή 1 άριχτο, μετά 1 άριχτο και μετά 2 άριχτα. Αυτό γύρω-γύρω. Δεν είναι η τελευταία. 20. Κορίτσα και η Χρυσούλα και η Βάσο φτιάξαν υπέροχες τις χθεσινές θήκες και τις ανεβάσανε, αν τις είδατε, μέσα σε ομάδες. Θα πάω ακριβώς εδώ από πίσω, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα περάσω να κλείσω με βυβό. Αυτή εδώ την κλωστή που έχω στο κέντρο, όπως έχουμε πει, θα την ασφαλίζετε πάντα. Είπαμε, όταν έχουμε μαγικό κύκλο, πάντα ασφαλίζουμε τις κλωστές μας. Θα περνάτε και θα πάρετε την κλωστή και την ξαναπεράσετε μέσα. Τώρα, θα πάρετε το αντικείμενο, το κερί σας, ό,τι θέλετε και θα το βάλετε επάνω, εδώ, να δείτε. Αν χρειάζεται κι άλλη σειρά. Λογικά εγώ χρειάζομαι άλλη μία, γιατί το συγκεκριμένο νήμα είναι πολύ λεπτό. Καλησπέρα σουλά μου. Που σημαίνει ότι θα το πάω στις 5 σειρές. Εσείς θα υπολογίσετε τον πάτο. Ξέρουμε, κάνουμε μαγικό κύκλο και αυξάνουμε το μαγικό κύκλο, όπως σας έχω δείξει μέσα σε μάθηματα, στο μεγάλο κανάλι και σε ένα άλλο από τα κανάλια, πώς κάνουμε την αύξηση στο μαγικό κύκλο. Τώρα, πάμε να κάνουμε την 5η μας σειρά, στην οποία θα πρέπει να έχουμε 30 άριχτα. Που σημαίνει ότι στην πρώτη θέλω να μου κάνετε 2 άριχτα. Φυσικά δεν ξεχνάτε εσείς οι αρχάριες να βάζετε μαρκάκι. 1, δίπλα πάλι 1, στην επόμενη 1 και στη διπλανή κάνω 2. Αυτό θα το κάνουμε ένα λάξ, γύρω-γύρω. Είπαμε, υπολογίζουμε τον πάτο από το δικό μας κερί. Μην κοιτάτε τι κερί έχω βάλει εγώ. Αυτό δεν έχει καμία σημασία. Όπως έλεγα, τα κορίτσα μέσα, οι 2 υπέροχες μαθητριές μου, έχουν κάνει θαύματα και μας τα δείχνουν και στις ομάδες και χαίρομαι γι' αυτό. Λοιπόν, τελείωσα, έκανα τα 30 μου άριχτα. Τώρα θα πάμε εδώ από πίσω, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα περάσω και από την άλλη να κλείσω με βυβό. Πάμε να το ξαναδούμε. Βλέπετε, ο πάτος μου είναι ακριβώς εκεί που τον θέλω. Φυσικά, τον πάτο τον υπολογίζετε ανάλογα πώς τι νήμα έχετε. Αν είναι λεπτό, χοντρό, ή το κάνετε μεγαλύτερο ή το κάνετε λιγότερο. Τώρα, έχω κάνει την 5η μας σειρά με τα 30 άριχτα. Από πάνω πάμε να φτιάξουμε το σχέδιο. Που σημαίνει ότι στην 6η μου σειρά θα κάνω και εκεί 30 άριχτα. Ένα άριχτο μέσα στην κάθε μου τρυπίτσα, στην ουσία μέσα στη θηλιά μου. Θα βάζω το βελονάκι μου, θα τραβάω, θα παίρνω κλωστή, θα κλείνω με άριχτο.
Βλέπετε, τελείωσα, έκανα στην έκτη μου σειρά 30 άριχτα. Πάλι από πίσω το βελονάκι μου. Να τραβήξω και να περάσω για την άλλη να κλείσω με βουβό. Τώρα θα πάω να κάνουμε άλλες 2 σειρές ακόμα με το κόκκινό μας χρώμα και μετά θα δούμε πώς θα εξελιχθεί το κερί μας. Πάμε τώρα δίπλα εδώ. Από ένα άριχτο γύρω πάλι. Είπαμε, εγώ θέλω στην κάθε σας σειρά να μου βάζετε ένα μαρκάκι. Εγώ χαίρομαι που τα φτιάχνετε και τα δείχνετε. Αυτός είναι ο σκοπός. Για να δω τι έχετε μάθει τόσο καιρό. Θα περάσω δίπλα, θα βάζω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω με άριχτο. Ένα άριχτο γύρω. Πιστεύω ότι παίρνω ιδέες, ειδικά με το ημερολόγιο που έφτιαξες Βάσο μου. Νομίζω ότι πήραν αρκετές ιδέες. Δεν νομίζω ότι καμία θα σκεφτόταν αυτό το πράγμα που έφτιαξες εσύ, παίρνοντας κομμάτια μέσα από το κανάλι το δικό μου, τις θήκες. Για να δω αύριο, του χρόνου θα φτιάξεις κάποιο το ημερολόγιο που έκανε η Βάσο. Τελείωσα. Θα πάω από πίσω, θα βάλω το βελονάκι μου μέσα, θα τραβήξω, θα περάσω από την άλλη να κλείσω με βουβό. Βλέπετε. Τώρα πάμε να κάνουμε άλλη μία σειρά με κόκκινο. Το ίδιο πράγμα. Από ένα άριχτο. 30 πρέπει να έχω. Έτσι Βάσο, τα παιδιά πρέπει να φτιάχνεις κάτι ξεχωριστό για να το θυμούνται. Λοιπόν, υπάρχει άλλο ένα κερί, το οποίο δεν θα σας το δείξω ζωντανά, γιατί αφορά κάτι άλλο που φτιάχνω εγώ. Έπρεπε να ήμουν εκεί, να βλέπα πώς τα φτιάχνετε. Θα πάρω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή. Θα περάσω να κλείσω με άριχτο από πίσω το βελονάκι μου, τραβάω και περνάω για την άλλη θηλιά. Τώρα παίρνω κλωστή, την περάσω μέσα από τη θηλιά μου, πάω να κόψω την κλωστή μου. Και θα αρχίσω να περνάω την κλωστή μέσα από τις θηλιές μου. Εσείς άμα δεν μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μακριά την κλωστή. Τώρα, εγώ δεν έχω λευκό αυτή τη στιγμή και θα χρησιμοποιήσω ένα απαλό σωμόν περίπου. Θα κάνω κύκλο γύρω από το δάχτυλό μου, θα τον βγάλω, θα βάλω μέσα στο βελονάκι μου, θα τραβήξω και τα άλλα 2 δάχτυλα τραβάω να σχηματίσω τον κόμπο. Στη συνέχεια, πάω εδώ που σταμάτησα, βάζω το βελονάκι μου μέσα, παίρνω την κλωστή μου να την περάσω, να τραβήξω πάλι και να πάρω κλωστή, να την περάσω μέσα από τη θηλιά μου κάνοντας μία αλυσίδα και στο ίδιο σημείο θα κάνω ένα άριχτο. Την αλυσίδα την κάνω πάντα πρώτα όταν αλλάζω για να σταθεροποιήσω το πλεκτό. Τώρα πάμε να κάνουμε από ένα άριχτο γύρω. Η άλλη εβδομάδα θα είναι η τελευταία που θα κάνουμε μάθημα, γιατί μετά θα ξαναρχίσουμε μετά τις διακοπές των παιδιών, μάθημα πάλι. Και κάποια στιγμή θα κάνω μάθημα, τα βασικά μαθήματα. Δηλαδή μία εβδομάδα θα αρχίσω να κάνω τα βασικά μαθήματα για όποια θέλει να τα παρακολουθήσει μαζί μου.
Αν και πιστεύω ότι μέσα από τα βίντεο μπορείς να μάθεις να πλέχεις και δεν χρειάζεται να πας κάπου να σου δείξουν. Θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω μάριτο από πίσω. Και κλείνω και τώρα, γιατί το σταμάτησα λίγο. Ναι, και εγώ αυτό πιστεύω. Για να βάλω μέσα το κερί μου, να δω κάτι, ναι. Βλέπετε, θα πάω να κάνω εγώ 4 σειρές. Έχω κάνει μία, άλλες 3 με το συγκεκριμένο μου χρώμα. Εσείς θα υπολογίσετε πόσες σειρές θέλετε εσείς, αναλόγως πόσο είναι το κερί σας. Πάμε να κάνουμε άλλη μία τώρα. Θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω μάριχτο. Εγώ πιστεύω, κορίτσια, και να μην πάτε σε δασκάλες τέλος πάντων, κυρίες που πλέκουνε για να σας μάθουνε να πλέχετε, και μέσα από το διαδίκτυο μπορείτε να μάθετε άνετα και κυρίως να μάθετε σωστά να πλέχετε. Ευχαριστώ πολύ, Χρυσούλα μου. Να είσαι καλά. Ωραία, τελείωσα. Θα βάλω μέσα στο βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα περάσω και από την άλλη να κλείσω. Πάμε τώρα να κάνουμε άλλες 2 σειρές με αυτό μου το χρώμα. Θα περάσω δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω μάριχτο. Ένα άριχτο γύρω-γύρω. Ναι, πού να το δεις ολοκληρωμένο. Γιούλη μου. Όποια έχει φτιάξει όλα τα κεριά, κερί πλεχτό. Ας μου τα στείλει βίντεο να τα ανεβάσω στη σελίδα. Είναι κερί πλεχτό για να συμπληρώσετε τη συλλογή σας. Τα υπόλοιπα τα έχω ανεβάσει μέσα στο κανάλι, το 1 από τα 4 στο YouTube. Από πίσω, να βάλουμε το βελονάκι μας, τραβάμε και περνάμε και την άλλη. Ωραία, βάζω, άμα μπορείς, στείλε μου το σε βίντεο, όλα τα κεριά που έχεις φτιάξει, να τα βάλω στη σελίδα. Και θέλω να τα βάλω και στο Instagram στη σελίδα να τα δούνε, και να τα βάλω και εδώ, στη σελίδα, καθώς και στη σελίδα στο Facebook του καναλιού. Και θα τα ανεβάσω και στο προφίλ μου φυσικά. Πάμε την τελευταία μας σειρά, ένα άριχτο γύρω-γύρω με το ίδιο χρώμα. Μιας και φτιάχνουμε το ξωτικό. Όλα και τα πλεκτά. Κεριά, όλα τα θέλω.
Τελείωσα. Από πίσω το βελονάκι μου τραβάω, περνάω από την άλλη θηλιά να κλείσω, παίρνω γλωστή και την περνάω μέσα από τη θηλιά μου και πάω να κόψουμε. Ωραία, Χρυσούλα μου, στείλε μου κι εσύ ό,τι έχεις φτιάξει. Βλέπετε, πάμε να αλλάξουμε τώρα, θα χρειαστεί να πάμε στο κόκκινο. Θα κάνουμε ένα κύκλο γύρω από το δάχτυλό μας, θα τον βγάλουμε, θα βάλουμε μέσα στο βελονάκι μας, θα τραβήξουμε, τα άλλα δύο δάχτυλα τραβάω να σχηματίσω κόμπο. Πάμε ακριβώς εδώ, σε αυτό το σημείο, θα βάλω μέσα στο βελονάκι μου, θα πάρω την κλωστή μου, την περάσω μέσα, θα τραβήξω και πάω να κάνω μία αλυσίδα και ένα άριχτο στο ίδιο σημείο. Το ίδιο θα κάνουμε τώρα. 4 σειρές και με το κόκκινο. Γύρω γύρω. Ωραία, εντάξει, θα περιμένω. Όποια το τελειώσει, ας το στείλει. Να το δουν τα κορίτσα. Αν και αν σας ακολουθάνε, νομίζω ότι θα τα βλέπουν και από εδώ. Ναι, αρκεί να το προλάβω αυτό που θέλεις. Γιατί όποτε έχεις δει σε ένα κανάλι, κάτι κάνω. Το οποίο δεν το μαρτυράμε. Δεν χρειάζεται να το ξέρουν όλοι. Από πίσω το βελονάκι τραβάω και περνάω. Τώρα, πάμε πάλι να κάνουμε άλλη μια σειρά με κόκκινο. Ναι, το είδα, μου ήρθε μήνυμα, Βάσα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το tag που μου έκανες. Ήταν υπέροχη, αλήθεια στο λέω. Γενικά και εσύ και η Χρυσούλα έχετε κάνει τόσα ωραία πράγματα και τόσο μεγάλη πρόοδο μέσα από τα μαθήματα που χαίρομαι. Ναι, το είδα, το έχεις κάνει με κέντημα διαφορετικό, αλλά δεν πειράζει. Το θέμα είναι ότι η θήκη είναι δική μου. Θα πάρω κλωστή, θα κλείσω όλες μου τις θηλιές και θα πάω από πίσω να βάλω το βελονάκι μου να τραβήξω και να περάσω να κλείσω με βουβό. Και πάντα θα μετράτε το ύψος στο κερί σας για να ξέρετε πώς θα το φτιάξετε. Ωραία. Δεν είναι υπέροχο, αρχίζει και δείχνει. Άλλες 2 σειρές για να το ολοκληρώσουμε. Αυτό είναι ότι μέσα από τα κανάλια, θέλω να σου πω κάτι, όποια ψάξει μέσα από τα κανάλια μου θα βρει σχέδια που τις ταιριάζουν ακριβώς γάντι επάνω της. Τώρα, είναι 3.000 σχέδια, κάτι θα σας ταιριάξει να φτιάξετε, πιστέψτε με, και να το φτιάξετε υπέροχο. Ωραία, τελείωσα. Από πίσω το βελονάκι μου τραβάω να κλείσω. Άλλη μία σειρά με κόκκινο χρώμα θα κάνουμε.
Συγκεκριμένα δεν είναι εξωτικό αυτό που φτιάχνουμε, είναι σκανδιναβικός νάνος. Λοιπόν, τελείωσα. Από πίσω το βελονάκι μου τραβάω, περνάω από την άλλη θηλιά να κλείσω, μου παίρνω κλωστή, την περάσω μέσα από τη θηλιά μου, πάω να κόψουμε. Και πάμε να περάσουμε μέσα από τις θηλιές μας. Πάμε τώρα να ολοκληρώσουμε με άλλες 2 ή 3 σειρές το κερί μας, αναλόγως. Εγώ για μένα καλό είναι να κάνετε 4 σειρές, μιας και αρχίσαμε με 4, για να το δείτε. Βλέπετε. Πάω να κάνω και τις άλλες 4. Θα πάρω το χρώμα μου, το σωμόν, το απαλό, το ροζ. Θα βγάλω, θα βάλω μέσα στο βελονάκι μου, θα τραβήξω, τα άλλα 2 δάχτυλα τραβάω. Εσείς θα βάλετε λευκό. Μην κοιτάτε τι χρώμα έβαλα εγώ. Θα πάρετε την κλωστή σας, θα την περάσετε μέσα. Από τη θηλιά θα τραβήξετε, θα πάρετε κλωστή και θα ασφαλίσετε. Και στην ίδια μεριά θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω μάτια. Όχι, είναι μια χαρά. Πίστεψέ με, τόσες πρέπει να μπουν. Πιστεύω, ναι, ότι είναι πολύ καλά. Πάμε γύρω γύρω. Αν θέλετε μπορείτε να το κάνετε και με 3 σειρές από το καθένα. Αλλά εγώ εντάξει το θέλω 4 για να φαίνεται λίγο πιο ωραίο. Ωραία, τελείωσα. Θα πάω από πίσω, θα βάλω το βελονάκι μου μέσα, θα τραβήξω, να περάσω και από τη μία μου θηλιά και την άλλη να κλείσω με βυβό. Πάμε να κάνουμε άλλες 3 σειρές, ώστε να ολοκληρώσουμε. Και μετά να πάμε να συνεχίσουμε με τον πάτο μας, στον οποίο θα κάνω μόνο 3 σειρές. Απλά λίγο σήμερα το μάθημα θα ξεφύγει από ό,τι το υπολογίζω, θα πάει γύρω στις 6. Γιατί έχουμε να βάλουμε λεπτομέρειες επάνω στο νάνο. Γιατί θέλω να τον εστολίσω. Ωραία. Από πίσω το βελονάκι μου τραβάω, περνάω. Συνεχίζουμε να κάνουμε άλλες 2 σειρές. Μπορεί η συντονίστρια να καρφιτσώσει ότι φτιάχνουμε κέρι σκανδιναβικό νάνο. Θήκη για κερί μάλλον σκανδιναβικό νάνο.
Από πίσω το βελονάκι μου τραβάω να κλείσω. Πάω τώρα 1 λεπτό εγώ να μετρήσω το κερί. Εσείς είπαμε θα υπολογίσετε τι κερί έχετε και το μαγικό κύκλο από κάτω και το υπόλοιπο θα το κάνετε ολόιδιο. Ωραία. Μια χαρά μου είναι, δεν θα πάω εγώ την τελευταία 4η μου σειρά. Αν εσείς θέλετε μπορείτε να την κάνετε. Τώρα, εφόσον τελείωσα, θα πάρω κλωστή, θα την περάσω μέσα από τη θηλιά μου και πάω να κόψω στην άκρη και τη συγκεκριμένη θα την περάσουμε, είπαμε, μέσα από τις θηλιές μας. Πάμε τώρα εδώ κάτω. Θα κάνουμε πρώτα έναν κύκλο γύρω από το δάχτυλό μου. Θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, θα τραβήξω και μετά άλλα 2 δάχτυλα τραβάω να σχηματίσω τον κόμπο. Τώρα πάμε να μετρήσουμε. 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ ακριβώς την 5η θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, θα πάρω την κλωστή μου, θα την τραβήξω. Σε κάποιο σημείο, δεν φαίνεται καλά στην κάμερα, υπάρχουν και στην 5η σειρά 2 άριχτα. Εκεί θα μπούμε. Θα πάρω κλωστή, θα την περάσω μέσα από τη θηλιά μου και στο ίδιο σημείο θα κάνω 1 άριχτο και άλλο 1, 2 άριχτα. Πάω να κάνω τώρα 4 άριχτα, 1 στο καθένα. 1, 2, 3, συγγνώμη, 3 άριχτα. Και μπαίνω τώρα να κάνω 2 άριχτα. 1 και άλλο 1, 2. Καλησπέρα Γιάννη. 3 άριχτα. 1, 2 και άλλο 1, 3. Μετά θα κάνω 2 άριχτα. 1 και άλλο 1, 2. Γεια σου Νίκο, καλά είσαι? Στείλε μου μήνυμα μέσα μετά, θέλω να σου πω κάτι. 1 άριχτο, 2 και άλλο 1, 3. Στο επόμενο, 2. 1 και άλλο 1, 2. Μετά, 3 φορές θα κάνουμε από 1 άριχτο. 1, 2 και άλλο 1, 3. Μετά 2 άριχτα. 1 και άλλο 1, 2. Στη συνέχεια 3 φορές από 1. 1, 2 και 1, 3. Μετά 2 άριχτα. 1 και άλλο 1, 2. Στη συνέχεια 3 φορές. 1, 2 και άλλη 1, 3. Θα πάω ακριβώς εδώ από πίσω, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, να κλείσω με βο. Τελείωσα τη βάση μου. Θα πάω να κάνουμε άλλες 2 σειρές. Είναι το σημείο που θα βάλουμε κάτω για να φαίνεται λίγο σαν διακοσμητικό. Που σημαίνει ότι εδώ που έκανα 2 άριχτα, θα βάλω το βελονάκι μέσα, θα τραβήξω και θα κάνω 2 άριχτα. Εσείς θέλω να μου βάζετε πάντα στην κάθε σειρά, για να μην μπερδεύεστε, ένα μαρκάκι. Θα περάσω δίπλα, θα κάνω 1. Δίπλα 1. 1 και στο επόμενο 1. 4 φορές θα μου πατήσετε από 1 άριχτο. Μετά 2 άριχτα, 1 και άλλο 1, 2. Και συνεχίζουμε ένα λάκ στο ίδιο. 4 φορές από 1 φορά και μετά 2. Μετά 2. 1 και άλλο 1, 2. Το ίδιο. Γύρω γύρω. Θα κοιτάξετε εσείς το κερί σας πόσες σειρές θα χρειαστεί για να κάνετε το συγκεκριμένο.
Συνεχίζουμε. Εδώ θέλω να μου στείλεις. Δεν μπορώ να σου πω εδώ. Στείλε εδώ. Στείλε μου μήνυμα εδώ, Νίκο. Μετά θα κάνουμε 2 και μετά 4 φορές από 1. 1, 2, 3 και άλλο 1, 4. Θα πάω από πίσω, θα βάλω το βελονάκι μου μέσα, θα τραβήξω, θα περάσω και από την άλλη να κλείσω με βουβό. Βλέπετε πως φαίνεται? Επειδή είναι πάρα πολύ μικρό θα κάνουμε άλλες 2 σειρές. Θα περάσω δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μέσα, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή και θα κλείσω με άριχτο. Στην ίδια τρυπίτσα άλλη μια φορά. 2. Και από 1 γύρω 1, 2, 3, 4 και ένα 5. 2 φορές 1 και άλλο 1, 2. Αυτό θα το κάνουμε να αλλάξει γύρω γύρω. 3 σειρές πιστεύω είναι αρκετές. 3 με 4 θα υπολογίσετε εσείς, εγώ θα κάνω 3. Πηγαίνει και με βάση το κερί που έχετε. Άκουσε με, Νίκο, θα σου πω το άλλο. Μου κατεβάσανε το προφίλ, γι' αυτό είσαι μπλοκ. Όχι για άλλο λόγο. Γι' αυτό σου είπα, στείλε μου μέσα μήνυμα. Εδώ στο ζωντανό τι θέλεις να πω. Δίπλα θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω μάριστο. Μετά 2. 1 και ένα 2. Και δεν έχω φτιάξει στο Facebook καθόλου. Μόνο στη σελίδα. Θα πάω ακριβώς από πίσω, θα βάλω το βελονάκι μου μέσα, θα τραβήξω, θα περάσω να κλείσω με βουβό, τελείωσα και θα πάρω κλωστή, την περάσω μέσα από τη θηλιά μου. Τώρα θα πάρω κλωστή και θα περάσω μέσα από τις θηλιές μου. Τελείωσα. Θα το πάω όμως τώρα μου στην όψη μεριά. Γιατί θέλω γύρω γύρω να βάλω δανδέλα. Που σημαίνει ότι θα πάρω
το σωμόν μου χρώμα, θα πάρετε το λευκό, θα κάνετε έναν κύκλο, θα τον βγάλετε, θα βάλετε μέσα στο βελονάκι, θα τραβήξετε και μετά τα δύο δάχτυλα τραβάω να σχηματίσω τον κόμπο. Τώρα, έτσι όπως είμαι από την όψη μου μεριά, θα βάλω μέσα το βελονάκι μου σε οποιοδήποτε σημείο, θα πάρω την κλωστή μου, θα την περάσω μέσα, θα τραβήξω και θα κάνω 1, 2, 3 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, θα μπω στο ίδιο σημείο, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω τις δύο πρώτες μου δουλειές και τις άλλες δύο. Στη συνέχεια, 1, 2, 3 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή από τη μία μου μεριά απέναντι, θα πάρω κλωστή, θα περάσω από κάτω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω τις δύο πρώτες μου δουλειές και τις άλλες δύο. Θα πάρω κλωστή, θα μπω μέσα, εδώ στη τρυπίτσα και θα κάνω ποδαράκι. 1 και άλλο 1, 2. Βλέπετε, τώρα θα πάρω κλωστή, θα αφήσω το 1, 2, 1 άριχτο, θα πάω δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω τις δύο πρώτες μου δουλειές και τις άλλες δύο να σχηματίσω ποδαράκι. Αυτό θα το κάνω εγώ γύρω-γύρω μέχρι να τελειώσω τη σειρά μου. Βλέπετε. Αφήνω ένα, πάω στο επόμενο. Κορίτσα, όσες νομίζετε ότι σας έχω μπλοκάρει στο Facebook, δεν είναι αυτό. Επειδή μου έκαναν μερικές καλοθελήτριες κάτι αναφορές για να μου ρίξουν το προφίλ, αυτός είναι ο λόγος που οι περισσότερες δεν με βρίσκεται. Αλλά δεν πειράζει, έχουμε τη σελίδα και θα μιλάμε από τη σελίδα. Η οποία ό,τι και να κάνετε δεν πρόκειται να πέσει. Βλέπετε, συνεχίζουμε. Αν δεν το θέλετε τόσο κοντά, μπορείτε να αφήνετε 2. Στο επόμενο. Δεν το έχω τελειώσει, Γιούλη μου, θα πάθετε την πλάκα σας αν το δείτε ολοκληρωμένο έτσι όπως το σκέφτομαι. Γιατί όπως γνωρίζετε όλες όσες μπαίνετε και στα κανάλια μου και γενικά όσες με ακολουθάτε και θέλετε να σας φτιάξω σχέδια και σας τα φτιάχνω, δεν χρησιμοποιώ ποτέ, μα ποτέ πατρόν. Σε ευχαριστώ, Βάσο μου, γιατί όλο το πατρόν σε μένα είναι στο μυαλό μου. Νομίζω όσες μου έχετε στείλει να σας φτιάξω κάτι, το έχετε διαπιστώσει. Όσες μου το έχετε ζητήσει. Ότι μου το ζητάτε π.χ. τώρα και μετά από 1 ώρα και κάτι βρίσκεται στο κανάλι. Αλλά έτσι όπως το σκέφτομαι εγώ. Και όπως λέει και μια καλή κυρία, ότι είμαι πειρασμός σε θέμα του πλεχτού.
Αυτό το κάνουμε, βλέπετε, γύρω γύρω. Για κοιτάτε το πώς βγαίνει για την ώρα το κερί. Η Χρυσούλα λέει ότι είμαι πειρασμός με αυτά που σας φτιάχνω. Μετά τις γιορτές περιμένω να μου στείλεις, Γιούλη, τι θα φτιάξεις. Ειδικά ήθελα της κόρης σου να βγάζεις φωτογραφία που στο πήρε, να το έβαζα μέσα, ολοκληρωμένο. Να σου πω κάτι, ναι, γιατί πιστεύω ότι ανταποκρίνομαι άνετα στις ξένες. Ναι, αυτό θα τη φτιάξουμε. Μετά τις γιορτές θα σου τη φτιάξω. Να τελειώσω και την άλλη εβδομάδα αυτά που μου έχουν ζητήσει τα κορίτσα μέσα για να ολοκληρώσουν τα σετ τους και μετά να φτιάξω την καζάκα για να την ολοκληρώσουμε. Ναι, μετά τις γιορτές. Μπορείτε να αφήνετε και 2 άριχτα, αν δεν το θέλετε έτσι μαζεμένο όπως το κάνω εγώ εδώ. Για να το ολοκληρώσετε. Κορίτσα, θα ήθελα να ευχαριστήσω και όλες τις κοπέλες που κοινοποιείτε τα βίντεο στα προφίλ σας, να τα βλέπουμε και άλλες κοπέλες για να φτιάχνουν σχέδια από αυτά που σας αρέσουν. Και σε ομάδες έχω δει ότι έχετε κάνει κοινοποίησεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που βοηθάτε σε αυτό που λέω μέσα. Πάντα, ότι τα σχέδια είναι πάντα να τα διαδίδουμε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το τελευταίο. 2-3 αλυσίδες και θα πάμε να κάνουμε πάλι. Είναι η μύτη την οποία σας έχω δείξει σε πάρα πολλές φορές. Και θα πάμε. Είναι άλλη μία. Συγγνώμη. Τώρα την είδα. Αυτό τώρα που θα φτιάξουμε θα το κάνουμε επί 10 φορές.
1, 2, 3. Στη τρίτη μου αλυσίδα το βελονάκι μου παίρνω κλωστή, την περνάω από την άλλη και τώρα θα πάρω κλωστή, την περάσω μέσα από τη θηλιά μου, πάω να κόψω. Μετά θα την περάσω μέσα, βλέπετε. Τώρα πάω να βάλω το κερί. Δεν έχουμε ολοκληρώσει, μην το βλέπετε έτσι. Δεν είναι ολοκληρωμένο. Και τώρα πάμε να πάρουμε το πράσινο μας χρώμα και πάμε να κάνουμε φιλαράκια. Θα χρειαστεί να κάνετε 10 φιλαράκια. Θα πάρετε την κλωστή σας, θα κάνετε ένα κύκλο γύρω από το δάχτυλό σας, θα τον βγάλετε, θα βάλετε μέσα στο βελονάκι σας, θα τραβήξετε και τα άλλα 2 δάχτυλα τραβάμε και ηματίζουμε κόμπο. 6 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Αφήνω τη μία, πάω στην πέμπτη. Βάζω το βελονάκι μου, τραβάω, παίρνω κλωστή, κλείνω άριχτο. Παίρνω κλωστή στην επόμενη αλυσίδα, θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, θα πάρω την κλωστή μου, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω και τις 3 μου φιλιές με μισό ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή, στην επόμενη θα κάνω ένα ποδαράκι. Ένα λάξ θέλω να μου κάνετε πάντα ένα άριχτο, μισό ποδαράκι, ένα ποδαράκι, μισό ποδαράκι, ένα άριχτο. Ωραία, τελείωσα. Έκανα μισό ποδαράκι και μετά έκανα άριχτο. Στην ίδια τρυπίτσα με το άριχτο θα κάνω άλλο ένα άριχτο. Μετά θα πάρω κλωστή, εδώ που έχω το μισό ποδαράκι, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω και τις 3 μου φιλιές μαζί κάνοντας μισό ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή στο επόμενο ποδαράκι. 1 και ένα 2. Θα πάρω κλωστή στο επόμενο, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω όλες μαζί. Και στο τελευταίο θα πάω να κάνω ένα άριχτο και θα πάω από πίσω, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα κλείσω με βουβό και θα πάρω κλωστή, την περάσω μέσα από τη θηλιά μου. Πάμε να κόψουμε λίγο μακριά την κλωστή μας. Βλέπετε, θα χρειαστεί να κάνετε 10. Εγώ θα κάνω τώρα αυτή τη στιγμή τα 5 μαζί σας και τα άλλα 5 θα τα δείτε μέσα ολοκληρωμένα στο κανάλι. Το ίδιο κάνω, μην νομίζετε, απλώς το πάω λίγο γρήγορα για να τελειώσω εγώ λίγο γρήγορα το συγκεκριμένο φιλαράκι, να μην σας φάω άλλο χρόνο. Εκτός αν θέλετε να τα κάνω και τα 10 και να το δείτε ολοκληρωμένο, όλο μαζί, πώς θα στηθεί. Κανονικά πρέπει να τα είχα φτιάξει εγώ έτοιμα αυτά, αλλά δεν πρόλαβα. Εντάξει, άμα θέλετε να τα κάνουμε όλα, τα κάνω όλα. Έξι αλυσίδες. Στην πρώτη είπαμε κάνουμε ένα άριχτο, μετά παίρνω κλωστή, πατάω στη δεύτερη, να κάνω μισό ποδαράκι. Μετά θα κάνουμε ένα ποδαράκι. Μετά θα πάρω κλωστή στην επόμενη αλυσίδα, μισό ποδαράκι. Και μετά ένα άριχτο. Θα γυρίσω, θα κάνω ένα άριχτο. Μετά θα πάρω κλωστή, μισό ποδαράκι. Ένα λεπτό, κορίτσα. Μόνο δώστε μου. Συνεχίζουμε άριχτο και μετά πάμε να κάνουμε μισό ποδαράκι. Εκεί που έχω το μισό ποδαράκι, μετά θα πάρω κλωστή. Εκεί που έχω το ποδαράκι, θα κάνω ένα ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή, μισό μετά ποδαράκι. Και μετά εδώ που έχω το άριχτο, θα κάνουμε ένα άριχτο. Από πίσω τραβάμε, περνάμε από την άλλη μυθή μας θηλιά και μετά παίρνω κλωστή, την περάσω μέσα από τη θηλιά μου. Κόβω.
Έχουμε κάνει 3. Πάμε να κάνουμε και τα υπόλοιπα 7. Θα πάρω την κλωστή μου γύρω από το δάχτυλό μου. Θα πάρω σαν το βελονάκι μου, θα τραβήξω. Ναι, το βράδυ όλες θα ξεσαλώσουμε. Θα πάρω κλωστή, την περάσω μέσα από τη θηλιά μου. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Αφήνω το ένα, πάω δίπλα εδώ. Βάζω το βελονάκι μου, τραβάω. Παίρνω κλωστή, κλείνω άριχτο. Μετά παίρνω κλωστή στην επόμενη, κάνω μισό ποδαράκι. Μετά παίρνω κλωστή στο επόμενο, ένα ποδαράκι. Παίρνω κλωστή μετά στο επόμενη αλυσίδα άριχτο. Μισό ποδαράκι. Μετά το ποδαράκι. Και μετά άριχτο. Γυρνάμε από την αντίθετη μεριά. Ένα άριχτο. Μετά παίρνω κλωστή στο διπλανή αλυσίδα μισό ποδαράκι. Παίρνοντας κλωστή, περνώντας από τις 3 μου θηλιές. Παίρνω κλωστή, μετά βάζω το βελονάκι μου, τραβάω. Παίρνω κλωστή, κλείνω τις 2 πρώτες μου θηλιές και μετά τις άλλες 2. Παίρνω κλωστή, μετά πάλι ποδαράκι. Και μισό αυτή τη φορά. Και στο τέλος ένα άριχτο. Από πίσω το βελονάκι μου, την περνάω από τη μία μου θηλιά και την άλλη να κλείσω με βό. Παίρνω κλωστή, την περάσω μέσα από τη θηλιά μου. Και πάω να κόψω. Έχουμε κάνει τώρα 4. Πάμε να κάνουμε και τα υπόλοιπα. Μιας και θέλετε να το δείτε ολοκληρωμένο. Παίρνω την κλωστή γύρω από το δάχτυλό μου, έναν κύκλο, βάζω μέσα στο βελονάκι μου, τραβάω και με τα άλλα 2 δάχτυλα τραβάω και κλείνω. Κορίτσα, θα κάνουμε και μέσα σαν γκί που είναι το στρογγυλό. Αν δεν θέλετε να το κάνετε πλεκτό, βάλτε το με χάντρες. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Αφήνω το ένα εδώ και πάω δίπλα εδώ να κάνω ένα άριχτο. Παίρνω κλωστή στο επόμενο μισό ποδαράκι. Βάζω το βελονάκι μου, τραβάω. Παίρνω κλωστή, κλείνω και τις 3 θηλιές μαζί. Μετά παίρνω κλωστή στο επόμενο ένα ποδαράκι. Μετά παίρνω κλωστή δίπλα μισό ποδαράκι. Και στο τελευταίο είναι ένα άριχτο. Γυρίζουμε και κάνουμε εκεί που έχω το άριχτο ένα άριχτο. Μετά παίρνω κλωστή δίπλα εδώ που έχω το μισό ποδαράκι, θα πατήσω να κάνω και εκεί μισό ποδαράκι. Παίρνω κλωστή μετά, πατάω πάνω στο ποδαράκι, τραβάω, παίρνω κλωστή, κλείνω τις 2 πρώτες μου θηλιές, μετά τις άλλες 2 ποδαράκι. Παίρνω κλωστή, θα πατήσω εκεί που έχω κάνει το μισό ποδαράκι, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω όλες μαζί. Μισό ποδαράκι και μετά θα βάλω το βελονάκι μου μέσα. Θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω μάριχτο, από πίσω το βελονάκι μου, τραβάω την κλωστή μου, την περνάω από την άλλη μου θηλιά να κλείσω με βουβό. Παίρνω κλωστή και την περνάω μέσα από τη θηλιά μου. Και πάμε να κόψουμε. Έτοιμο. Έχουμε κάνει τώρα δηλαδή 2, 4, 5. Έχουμε κάνει τα πρώτα 5. Πάμε να κάνουμε και τα άλλα 5. Αφού θέλετε να το δείτε ολοκληρωμένο μέσα στο μάθημα. Γύρω από το δαχτυλό μου έναν κύκλο. Συνεχίζουμε. Κοντεύω, βλέπω τα 10 κάπα να φτάσουμε. Παίρνω την κλωστή, την περάσω μέσα από τη θηλιά μου. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Αφήνουμε το ένα, πάμε δίπλα. Βάζω το βελονάκι μου, τραβάω. Παίρνω κλωστή, κλείνω και τις 2 μου θηλιές με ένα άριχτο. Παίρνω κλωστή και πατάω εδώ δίπλα. Βάζω το βελονάκι μου, τραβάω. Παίρνω κλωστή, κλείνω και τις 3 μου θηλιές με μισό ποδαράκι. Παίρνω κλωστή δίπλα. Ένα ποδαράκι. Παίρνω κλωστή δίπλα εδώ, μισό ποδαράκι. Παίρνω κλωστή, κλείνω και τις 3 θηλιές μαζί, σχηματίζω το μισό ποδαράκι. Τώρα, στο τελευταίο κάνουμε άριχτο. 1. Τώρα, γυρνάμε και εξακολουθούμε να κάνουμε στην ίδια τρυπίτσα μισό ποδαράκι. Παίρνω κλωστή, δίπλα, πάω να κάνω, έκανα ένα άριχτο. Τώρα πάω να κάνω το μισό ποδαράκι παίρνοντας κλωστή. Παίρνω κλωστή, κλείνω και τις 3 θηλιές μαζί. Παίρνω κλωστή, μετά κάνω ένα ποδαράκι. Παίρνω κλωστή, δίπλα εδώ, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω και τις 3 μου θηλιές μαζί κάνοντας μισό ποδαράκι και μετά θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω με άριχτο. Στην κορφή θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα περάσω από την άλλη μου θηλιά να κλείσω με βό και τώρα θα πάρω κλωστή, την περάσω μέσα από τη θηλιά μου. Πάμε πάλι να κόψουμε. Θέλουμε άλλα 4. Παίρνω κλωστή γύρω από το δαχτυλό μου και συνεχίζω να κάνω πάντα 6 αλυσίδες. Δηλαδή είναι το φιλαράκι που μάθατε εχτες, το εύκολο, το γρήγορο. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Είπαμε, στο πρώτο κάνω ένα άριχτο.
Παίρνω το σκλωστή. Μετά παίρνω κλωστή, στο επόμενο βάζω μέσα στο βελονάκι, μου τραβάω. Παίρνω κλωστή, κλείνω και τις 3 μαζί, κάνοντας μισό ποδαράκι. Μετά ένα ποδαράκι. Παίρνω κλωστή δίπλα, κάνουμε αυτή τη φορά μισό ποδαράκι. Και στην τελευταία βάζω το βελονάκι, μου τραβάω, παίρνω κλωστή, κλείνω άριχτο. Ναι, το συγκεκριμένο ναι, μπορείς να το κάνεις και βάζω. Στο ίδιο. Απλά, ό,τι και να κάνετε, θα υπολογίσετε τον πάτο. Ακριβώς εδώ. Βάσει το μάθημα που έχουμε κάνει με τον επίπεδο κύκλο. Το έχω το μάθημα μέσα στο κανάλι. Θα πάτε με βάση τον επίπεδο κύκλο και θα το φτιάξετε. Μετά θα πάρω κλωστή, θα πάω δίπλα. Θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω και τις 3 μαζί κάνοντας μισό ποδαράκι και μετά θα κάνουμε ποδαράκι. Μετά θα πάρω κλωστή, στο επόμενο θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή και θα κάνω μισό ποδαράκι. Και στο τέλος θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω μάριχτο, από πίσω το βελονάκι μου, τραβάω και περνάω και να κλείσω με βό. Μετά θα πάρω κλωστή, να την περάσω μέσα από τη θηλιά μου, πάω πάλι να κόψω. Πάω να κάνουμε τα 3 τελευταία, ώστε να ολοκληρώσουμε τα φιλαράκια μας με τον ίδιο τρόπο. 6 αλυσίδες, 2, 3, 4, 5, 6. Το ίδιο κάνουμε. Δεν χρειάζεται να σας τα λέω συνέχεια. Πιστεύω το έχετε καταλάβει. Τώρα θα πάρω κλωστή, συνεχίζουμε να κάνουμε και τα άλλα 2 μας φιλαράκια για να ολοκληρώσουμε σιγά σιγά. Για να σας δείξω μετά πώς θα τα ράψετε και πού θα τα ράψετε. 2, 3, 4, 5, 6. Καλησπέρα Ιουλία. Άργησες πάρα πολύ για το μάθημα σήμερα. Ρε παιδιά, δεν θέλω να παίξω παιχνίδια. Από πίσω το βελονάκι τραβάω, περνάω. Παίρνω κλωστή, περνάω από τη θηλιά μου, πάω να κόψω και πάω να κάνουμε άλλο ένα φύλλο τελευταίο για να το ολοκληρώσουμε και να το δείτε, μιας και το θέλετε να το δείτε το κέρι το συγκεκριμένο ολοκληρωμένο. Όπως ξέρετε θα τα ανεβάσω και στο κανάλι στο YouTube, όποια θέλει να το βρει θα το βρει μέσα σε ένα από τα 4 μου κανάλια. Όσοι έχετε κάνει εγγραφή τα βρίσκετε. Είναι το τελευταίο φύλλο που κάνουμε τώρα. Αυτό ότι σήμερα μου στέλνουν αιτήματα για να παίξουν παιχνίδια με ξεπερνάει.
Αυτό είναι πολύ καλό. Εγώ δεν έχω σιλικόνη και τώρα και εδώ μέσα στην κάμερα είναι λίγο δύσκολο να χρησιμοποιήσω τη σιλικόνη στο ζωντανό. Από πίσω, βάζω το βελονάκι μου, τραβάω, περνάω από την άλλη, τώρα παίρνω κλωστή, τελειώσαμε. Πάμε να κάνουμε τώρα και 2 μαγικούς κύκλους με κόκκινο για να ολοκληρώσουμε όλο. Θα πάτε την κλωστή σας, ό,τι χρώμα θέλετε εσείς θα βάλετε πάνω. Αν δεν βάλετε με μαγικό κύκλο να κάνετε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μία χάντρα, θα βάλετε μέσα στο βελονάκι σας, θα τραβήξετε και θα πάρετε κλωστή, την περάσετε μέσα από τη θηλιά σας και θα κάνετε 4 άριχτα. 1, 2, 3 και άλλο 1, 4. Θα τραβήξετε την κλωστή σας και θα πάτε ακριβώς εδώ από πίσω, θα βάλετε το βελονάκι σας, θα πάρετε την κλωστή, την περάσετε με μια θηλιά και την άλλη, θα κλείστε με βό και θα πάρετε την κλωστή, την περάσετε μέσα από τη θηλιά. Και πάμε να κόψουμε μακριά την κλωστή μας. Βλέπετε, πάω να κάνω άλλο ένα. Για να αρχίσω να το ράβω. Πάλι ένα κύκλο, θα τον βγάλω, θα βάλω μέσα στο βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα πάρω κλωστή, θα την περάσω μέσα από τη θηλιά μου να ασφαλίσω. Και 6 και 4 άριχτα. 1, 2, 3, 4. Τραβάω. Θα πάω ακριβώς εδώ από πίσω, θα βάλω το βελονάκι μου, θα περάσω και από τη μία μου θηλιά και την άλλη να κλείσω με εδώ, θα πάρω κλωστή, την περάσω μέσα από τη θηλιά μου. Πάμε τώρα να αρχίσουμε να το στείνουμε όλο αυτό. Πρώτα θα ασφαλίσετε τις κλωστές σας, εγώ θα την περάσω μέσα για να μην χασομεράμε και πάμε σιγά σιγά να σας δείξω τι θα κάνετε. Θα πάρετε το ένα φιλαράκι και θα αρχίσετε να ράβετε. Μετά θα πάρετε το άλλο, θα το βάλετε δίπλα. Θα ράψετε και το διπλανό. Καλά, τα κλωστές αυτές θα τις περάσω εγώ μετά σωστά μέσα, μην τις βλέπετε τώρα στο βίντεο που κάνουμε. Ωραία. Πάμε να πάρουμε και το άλλο, το φιλαράκι. Καλό είναι αυτό να το κόψω εγώ καλύτερα, να φαίνεται καλύτερα κομμένο, να είναι πιο εντάξει. Εσείς θα τις έχετε ασφαλίσει πάρα πολύ καλά πριν το τις κόψετε. Ωραία. Πάμε τώρα να πάρουμε. Εσείς απλά είπαμε θα το φτιάξετε καλύτερα από ό,τι το φτιάχνω εγώ. Εγώ λόγω του χρόνου που έχουμε δεν το ράβω πάρα πολύ καλά. Εσείς θα το ράψετε πάρα πολύ καλά όλο. Εσείς είπαμε θα το φτιάξετε λίγο καλύτερα από ό,τι το φτιάχνω εγώ μέσα. Απλά είναι ο χρόνος που έχουμε στα ζωντανά. Δεν είναι τίποτα άλλο.
Έτοιμο το ένα, πάμε να φτιάξω και το δεύτερο. Απλά εσείς θα το ράψετε καλύτερα από ό,τι το φτιάχνω εγώ. Εγώ δεν το ράβω γιατί ο χρόνος μας δεν είναι πολύ μεγάλος. Απλά όσο έχουμε ξεφύγει λίγο από την ώρα που πρέπει να τελειώσουμε το μάθημα, τώρα θα το βάλουμε δίπλα. Εσείς θα τα ράψετε πολύ καλύτερα από τα ράβω εγώ, κορίτσια, τα φύλλα. Και από την πάνω μεριά. Αν ήταν... Ναι, ακριβώς έτσι. Όπως το λες, Βάσο μου. Σαν λουλούδι, απλώς δεν είναι... Ωραία, μπράβο Ιουλία μου. Αν μπορείς, ανέβασε το να το δούμε. Στις ομάδες. Να πάρουν εκεί οι κοπέλες μερικές ιδέες. Ok, está bien. Ahora. Ωραία. Θα να κάνω και το τελευταίο μου φύλλο και μετά να βάλουμε και το τελευταίο λουλούδι και μετά να βάλω μέσα το κερί για να το δείτε ολοκληρωμένο και κατά τις 9.30 με 10 θα έχει ανέβει σε ένα από τα 4 κανάλια. Όσους έχετε κάνει εγγραφή παίρνετε και... Está bien. Εσείς είπαμε θα το ράψετε καλύτερα, απλώς είναι ο χρόνος ο συγκεκριμένος που έχουμε για το μάθημα και γι' αυτό εγώ το περνάω μέσα, δεν τα ράβω από ό,τι είδατε. Εσείς θα τα ράψετε. Και πάνω να βάλουμε και το λουλούδι. Και πάω να περάσω μέσα το κερί. Έτοιμο. Ακούω εντυπώσεις. Sí. Está maravilloso. Αυτό μπορείτε να το κάνετε ό,τι μέγεθος θέλετε. Το άλλο να δεις που ετοιμάζω που δεν θα σας το φανερώσω εδώ στα μαθήματα. Εκείνο είναι πιο απίθανο. Πιστέψτε με. Τώρα που θα κλείσουμε θα το βγάλω βίντεο. Και θα γίνει φανταστικό. Απλά πολλά σχέδια, κορίτσια, δεν θα σας τα βγάζω εδώ. Θα σας τα βάζω και στα κανάλια. Κορίτσια, λίγη αγωνία και λίγη φαντασία χρειαζόμαστε. Πιστέψτε με. Η Ιουλία πώς ήτανε? Χαχα.
Λάθος το έγραψες, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ τις συντονίστριες που μπήκανε και την καθυστερημένη συντονίστρια επίσης. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα δώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό το είπα, το γράψες λάθος. Ναι, απλώς το έγραψε τελείως λάθος. Στην προφορά δεν πάει έτσι. Εντάξει, είναι λογικό. Όπως εγώ δεν μιλάω πάρα πολύ καλά την ελληνική γλώσσα. Τέλεια, κάνω μερικά λάθη. Εντάξει, δεν μπορεί να ξέρει και κανείς και τη μητρική μου γλώσσα. Την ισπανική. Έλεγα να κάνω μία φορά μάθημα εδώ στο TikTok στα ισπανικά. Αλλά μετά λέω, άμα μπείτε κι εσείς μέσα, δεν θα καταλάβετε καν τι λέω. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κορίτσα, για τα δώρα που μου στείλανε. Που μου στείλατε. Να το κάνω στο κανάλι. Άτσε, θα φτιάξω ένα κανάλι αποκλειστικά με ισπανικά. Πλεκτά. Και μετά υπάρχει μετάφραση. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μπήκατε. Που μου κάνατε παρέα, πλέκοντας μαζί μου. Αυτή τη φορά ολοκληρώσαμε και τα 6 σχέδια που είχα στο μυαλό μου για τις θήκες, για κεριά. Αύριο θα σας έχω κάτι άλλο πιο δυνατό κομμάτι, πάλι χριστουγεννιάτικο. Όλη η εβδομάδα θα παιχτεί. Όχι, αύριο είναι Κυριακή. Δεν θα κάνουμε μάθημα, θα κάνουμε μάθημα τη Δευτέρα. Ναι, το είδα, ήταν απίθανο. Λοιπόν, σας αφήνω. Μάθημα τη Δευτέρα 5 με 6 και αν πάει και παραπάνω δεν μας πειράζει. Περιμένω να μου στείλετε ό,τι είναι να μου στείλετε και να τα δούμε, να τα δείξουμε και μέσα στις ομάδες. Αυτός είναι ο σκοπός, είναι να τα δείχνουμε, να βλέπουμε και την πρόοδο που κάνει η κάθε μια σας. Μην αγχώνεσαι, Ιουλία μου, έχω την άλλη συντονίστρια μέσα, πιστεύω να μην είναι, να μην έχει να κάνει δουλειά. Αυτός, όπως σας είπα, κορίτσα, αυτός είναι ο σκοπός, να δείχνουμε αυτά που φτιάχνουμε και όχι να τα κρατάμε όπως οι παλαιές στον μπαούλο. Σας αφήνω, ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας, θα τα πούμε τη Δευτέρα 5 με 6. Γεια σας. Ναι, εγώ μιλάω γενικά για αυτές που τα φυλάνε στον μπαούλο. Λες και τον μπαούλο θα τα δει κάποιος. Γεια.